Έκθεση φωτογραφίας, σύμφωνες συνηχήσεις. 9 Σεπτεμβρίου 2024 έως 15 Σεπτεμβρίου 2024. Εκθεσιακός χώρος, Πολυδύναμο Κέντρο Μίκης Θεοδωράκης. Η έκθεση ξεκινάει με ένα από τα τρία στοιχεία με τα οποία ασχολείται συνολικά η έκθεση. Το πρώτο είναι η θάλασσα, το υδάτινο στοιχείο. Και η πρώτη φωτογραφία με την οποία ξεκινάει και η έκθεση είναι το λιόγερμα. Μια εικόνα η οποία είναι τραβηγμένη στην περιοχή του Τερβενίου και ουσιαστικά απεικονίζει το υδάτινο στοιχείο φουρτουνιασμένο σε ταραχή, με λίγα λόγια, και ταυτόχρονα δείχνει απαλά τα σύννεφα. Το λιόγερμα λοιπόν. Η ενότητα του υδάτινου στοιχείου συνεχίζει με τη φωτογραφία του Περιάλη. Συνεχίζουμε με το ηλιοβασίλεμα. Την ώρα που πραγματικά ο ήλιος πέφτει μέσα στη θάλασσα και ανάμεσα στα βουνά για να δείξει αυτό που έρχεται. Το ηλιοβασίλεμα. Και ξαφνικά τα σύννεφα κουπούν στη θάλασσα. Αρχίζουν τα δύο στοιχεία από τα τρία της φωτογραφικής έκθεσης να ενοποιούνται όταν τα σύννεφα ακούμπησαν τη θάλασσα. Και ακολουθεί μια εναλλαγή. Ξαφνικά τα σύννεφα υπερισχύουν και το υδάτινο στοιχείο υποχωρεί. Η ξέρα. Σταδιακά το υδάτινο στοιχείο υποχωρεί, όπως και στην προηγούμενη φωτογραφία. Αλλά κάποια στιγμή εμφανίζεται ο καιρός και τα σημάδια του, τα οποία σημάδια του καιρού είναι σημάδια που ενοποιούν ταυτόχρονα τα δύο στοιχεία. Και τη θάλασσα, αλλά και τα σύννεφα. Τα σημάδια του καιρού. Συνεχίζουμε μπαίνοντας σε μια καινούργια διάσταση, η οποία ουσιαστικά ολοκληρώνεται μέσα από τη μουσική, διότι η έκθεση δεν είναι ένα στοιχείο που αφορά μόνο σε μια αναπαράσταση, αυτή καθ' αυτή. Προσπαθεί να δημιουργήσει έκκληση αισθήσεων, όχι μόνο μέσα από την εικόνα και την αναπαράσταση, αλλά και από τη μουσική υπόκρουση. Ξαφνικά λοιπόν, από τα σημάδια του καιρού, περνάμε σιγά σιγά και σταδιακά σε μία σύνδεση ανάμεσα στο βουνό και τη θάλασσα. Και ξαφνικά, μετά το βουνό και τη θάλασσα και ό,τι υπάρχει ενδιάμεσα, έχουμε μία σύμπτωση, μία συνάντηση, όπου τα τρία διαφορετικά στοιχεία ενοποιούνται στη συγκεκριμένη φωτογραφία. Το υδάτινο στοιχείο, τα νέφη, τα σύννεφα, καθώς επίσης και τα βουνά που αχνοφαίνονται από μακριά. Η συνάντηση. Και όταν τα τρία στοιχεία συναντιούνται, ξαφνικά ανοίγει η πόρτα του ουρανού. Η πόρτα του ουρανού. Η πόρτα του ουρανού δεν είναι χωρίς φως. Υπάρχει ένα φανάρι, το οποίο είναι μπλε, όπως είναι ο ουρανός. Το μπλε φανάρι. Ξαφνικά φαίνονται τα σύννεφα. Τα σύννεφα, τα οποία υποδεικνύουν μια αίσθηση χάους, αλλά και αυτοοργάνωσης. Τα σύννεφα περπατούν. Περπατούν. Μπορεί. Δεν ξέρω αν περπατούν τα σύννεφα. Ενδεχομένως όμως χορεύουν. Και χορεύουν πολύ όμορφα. Τα σύννεφα που χορεύουν.
Και όταν τα σύννεφα ξεκινήσουν να χορεύουν, ξαφνικά κάνει την εμφάνισή του το κοσμικό χέρι του Θεού. Μια έννοια χάους, όπως θα φανεί και στην επόμενη φωτογραφία. Το κοσμικό χέρι του Θεού. Το κοσμικό χέρι του Θεού μας εισαγάγει στην έννοια του χάους. Μία από τις έννοιες είναι η έννοια του φράκταλ. Δεν είναι όμως χαοτική, ούτε ενέργεια, ούτε οτιδήποτε άλλο. Είναι μια αυτορυθμιζόμενη λειτουργία και διαδικασία. Φράκταλ. Και όλα αυτά εμφανίζονται ως κοσμική ενέργεια κάποια στιγμή. Τη βλέπουμε στη φύση. Στη συγκεκριμένη φωτογραφία τη βλέπουμε στα βουνά, όπου αραχνοφαίνεται η ουσία της φύσης, η αποκάλυψη. Δεν είναι όμως μόνο η αποκάλυψη του βουνού, της υφής, της χρειάς, όλων των στοιχείων που το χαρακτηρίζουν. Όλα αυτά μεταφέρονται και σε ανθρώπινο επίπεδο. Σε ένα σπίτι. Σε ένα σπίτι ονειρικό. Σπίτι μέσα στα σύννεφα, λοιπόν. Τελικά έχουμε κατέβει σε γήινο επίπεδο. Μετά το σπίτι μέσα στα σύννεφα, προφανώς μέσα σε εισαγωγικά, έχουμε ένα σπίτι σε εγκύτητα με ένα τεράστιο όρος. Και μάλιστα όχι οποιοδήποτε, ένα όρος μαύρο. Σε αντίθεση με τα σπίτια, αλλά και τα φυτά. Μια αρμονική σύνδεση, η οποία ουσιαστικά εμφανίζεται σε πολλαπλά επίπεδα στη συγκεκριμένη φωτογραφία. Λευκό μαύρο όρος. Και ξαφνικά η φύση ζωγραφίζει. Ζωγραφίζει όμως η φύση ή μήπως η φύση είναι προέκταση της θεϊκής ενέργειας? Όταν η φύση ζωγραφίζει. Ή εναλλακτικά, όταν ο Θεός ζωγραφίζει. Στη συγκεκριμένη φωτογραφία έχουμε το δέντρο της ζάχορης. Θα μπορούσε να είναι όμως οποιοδήποτε δέντρο. Τελικά όμως δεν είναι οποιοδήποτε δέντρο. Είναι ένα δέντρο το οποίο βρίσκεται μέσα στη φύση και ταυτόχρονα διανθίζεται, μέσα σε εισαγωγικά το ρήμα, από τα σύννεφα τα οποία υπάρχουν στον ουρανό. Μια αλληλεπίδραση διαφορετικών στοιχείων που αποτελούν συνθετικά στοιχεία της έκθεσης. Το δέντρο της ζάχορης, λοιπόν, ή οποιασδήποτε ζάχορης. Δεν ξεχνάμε όμως ότι μέσα στη φύση υπάρχει και το ανθρώπινο στοιχείο. Είναι η πρώτη φορά στη συγκεκριμένη φωτογραφία, στην συγκεκριμένη έκθεση, την έκθεση Σύμφωνες Συνεχίσεις, όπου εμφανίζεται ανθρώπινη φιγούρα, η οποία μαζεύει λωτούς. Θα μπορούσε να μαζεύει οποιοδήποτε προϊόν, αγροτικό ή άλλο. Όμως, αυτό έρχεται ως υπενθύμηση ότι μέσα στο φυσικό περιβάλλον διαβιούν και άλλα στοιχεία. Το ένα από αυτά που απεικονίζει η συγκεκριμένη φωτογραφία είναι το ανθρώπινο στοιχείο. Μαζεύοντας λωτούς, λοιπόν. Το ανθρώπινο στοιχείο είναι συνυφασμένο με κάποια πράγματα. Με τα ρούχα, με τα παπούτσια, με οτιδήποτε ουσιαστικά έχουμε συνηθίσει να θεωρούμε ότι είναι συνυφασμένο το ανθρώπινο στοιχείο. Στη συγκεκριμένη φωτογραφία έχει μια άλλη μπότα. Μια μπότα η οποία δημιουργήθηκε από το χιόνι. Η μπότα του χιονιά.
Η μπότα του χιονιά δεν είναι ανεξάρτητη από τα υπόλοιπα φυσικά στοιχεία. Έχει σχέση, ας πούμε, με τα ριάκια σε πρώτη φάση. Ριάκι. Και φυσικά τα ριάκια αλληλεπιδρούν με το φυσικό περιβάλλον. Με αυτό που λέμε φύση και ό,τι μπορεί να σημαίνει αυτό, καθώς επίσης με τις οποιασδήποτε προεκτάσεις του. Η συγκεκριμένη φωτογραφία έχει τον τίτλο «Ζαχολίτικος Ιντερβένιος». Είναι ένα ριάκι το οποίο βρήκα στη Ζάχολη της Κορινθίας. Θα μπορούσε να είναι οπουδήποτε, αλλά στην πραγματικότητα είναι μια φωτογραφία η οποία πέρα από το γεγονός ότι είναι δημοσιευμένη στο μεγαλύτερο περιοδικό φωτογραφίας για θέματα τοπίου, στην πραγματικότητα ενοποιεί δύο στοιχεία. Το υγρό, αλλά και τα βουνά, που επί της ουσίας είναι δύο από τα τρία στοιχεία της έκθεσης φωτογραφίας, σύμφωνα συνεχίσεις. Ο άνθρωπος έχει μια αίσθηση συνήθως μοναδικότητας. Είναι όμως έτσι. Στην πραγματικότητα, μέσα στο φυσικό περιβάλλον, υπάρχουν και άλλα στοιχεία. Και από τη στιγμή που έχουμε περάσει στην ενότητα, εδώ και αρκετή χρονική στιγμή, στην ενότητα των βουνών, υπάρχουν και άλλα στοιχεία. Υπάρχουν ζώα, για παράδειγμα, όπως το αλογάκι του πάγου. Το αλογάκι του πάγου. Σε τελική ανάλυση, όλα είναι φως. Όπως και η φωτογραφία είναι φως. Όπως για παράδειγμα υπάρχει και το θέμα της απουσίας του φωτός. Στη συγκεκριμένη λοιπόν φωτογραφία, η οποία είναι και η καταληκτική της έκθεσης σύμφωνα συνεχίσεις, παρουσιάζεται μία εναλλαγή ανάμεσα στο λευκό και το μαύρο, το φως, αλλά και την απουσία του. Πράγμα που ουσιαστικά δίνει τις διαφορετικές διαστάσεις της γήινης παρουσίας μας, αλλά και της κοσμικής ενέργειας, η οποία ουσιαστικά μας παρουσιάζεται με διαφορετικούς τρόπους. Κάποιοι από αυτούς τους τρόπους προσπάθησα τουλάχιστον να αναλυθούν στον λεπτομερέστερο δυνατό βαθμό στη συγκεκριμένη έκθεση. Ελπίζω τόσο οι φωτογραφίες όσο και η μουσική που τη συνόδευσε να σας δημιούργησαν αυτή την εφορία που ουσιαστικά σας έδωσε τη δυνατότητα να κατανοήσετε κάποια πράγματα που από πρώτη ματιά δεν γίνονται κατανοητά. Ευχαριστώ θερμά όσους παρευρέθηκαν στην έκθεση, αλλά και όσους θα παρακολουθήσουν το συγκεκριμένο βίντεο από την παρουσίαση της έκθεσης.